Του λέω, άκου να δεις. Μετά το Πάσχα θα τα πούμε, του λέω. Όλα αυτά θα τα πούμε μετά το Πάσχα. Έχω μιλήσει με τους ανθρώπους μου, θα τα πούμε μετά το Πάσχα. Άρα συνεχίζεις και λες μαλακίες σου. Εντάξει, μακριά είναι το Πάσχα τώρα. 2 εβδομάδες είναι. Τι αλλάζει. Πάντως πρόσεχε. Εγώ μόνο θα σου πω είναι το εξής. Πρόσεχε στα αρχίδια σου. Εγώ όποτε είναι θα έρθω να σε βλέπω και έτσι. Αλλά πρόσεχε, μη σε δουλέψουμε. Εγώ θα σου πω το εξής. Δηλαδή μη σου τάξουνε ότι στο εφετείο σπάσει τις όπλες και πας στο εφετείο πάλι και μείνεις μαλάκας. Γιατί εκεί δεν υπάρχει. Νομίζω δεν το σκεφτόμαι. Εκεί δεν υπάρχει επιστροφή. Έχει υπόψη ότι αυτή τη στιγμή εσύ είσαι το πιόνι σε μια σκακέρα που έχουν κέρδος. Ναι. Γι' αυτό ζήτησα μια μικρή ανακοχή, γιατί την άλλη φορά θυμάμαι τη συζήτηση και την έχω παίξει 100 φορές. Μου είπες ότι πρέπει να κάνω ένα εχθρό. Το θυμάσαι τι μου είπες. Πρέπει να κάνεις ένα εχθρό, μου λες. Σου λέω δεν θέλω κανέναν και μου λες δεν γίνεται. Εγώ δεν μιλάω τον Εγώ δεν θέλω ούτε τον Βαγγέλη ούτε την κυβέρνηση εχθρό. Κανένα. Μπορώ να μ' αφήσουν ήσυχο. Δεν μπορούν. Αυτό βλέπω. Μου κάνει εντύπωση, ρε φίλε, που έχω πει, και δεν μιλάω για σένα τώρα, μιλάω για τον Καμένο και τον Μελισσανίδη. Δεν τους ενδιαφέρει αν ο Μαρινάκης είναι αθώος. Δεν τους ενδιαφέρει. Δεν με έχουν ρωτήσει ποτέ. Τους ενδιαφέρει μόνο να τον γαμίσουνε. Μας ενδιαφέρει αν είναι αθώος, ρε φίλε. Γιατί? Τρελά οικονομικά συμφέροντα και τρελά πολιτικά συμφέροντα. Είναι συμφέροντα, ρε φίλε, το χαρτί. Όταν στο κατέθεσα, πήγες και το είχε τζιβά στα χέρια της. Πριν το δώσω εγώ, πριν το. Στο χρηματοκιβώτιο της. Ναι, μου το έχεις πει. Ναι, σου το είπα, τη μέρα που ήρθε το είχε η γυναίκα. Πήγες εκεί να τους δώσεις κάτι επίσημο το οποίο ήδη το είχαν. Έχουνε πάθει μαμένος, ρε φίλε, δεν τους ενδιαφέρει τίποτα. Ξέρεις τι γίνεται, πιστεύουν. Και μου το είπε Τζίβα, μου λέει, ξέρεις τι θέλω να το καταθέσεις εσύ, μου λέει. Μπορούσα να το κάνω μόνοι μου. Θέλω εσύ, μου λέει, να το πιστοποιήσεις. Εγώ μιλάω με αυτούς. Παίρνεις απ' την άλλη, ξέρουνε. Γιατί ξέρουν. Ναι, εγώ έχω πει, δεν μου έχει μιλήσει ποτέ για να το λύσω. Ξέρουνε το κοτσόνεις απ' την άλλη. 1.000.000 φορές, 1.000.000 φορές δεν θα έκανε τίποτα αν δεν ήξερε ο χωρικός. Εγώ στον Καμένο το είπα, του λέω πανώ, εκείνο το βράδυ. Μου λέει θα καταθέσεις, του λέω πανώ. Εγώ το είπα και στο δικαστήριο. Εμένα για ναρκωτικά, ο Μπουρδούβαλης μου μίλησε. Δεν μου μίλησε ποτέ αυτό. Δεν με ενδιαφέρει, μου λέει. Αυτός είναι εμπλεγμένος, μου λέει. Γιατί εσύ δεν λες τίποτα, ούτε για Μαρινάκη, ούτε για κανένα. Δεν λες. Πρόσεξε τώρα. Δεν επικάλεσε κάτι, να τύχει το να πεις, παιδιά, χρηματοδότη, σας δίνω χρηματοδότη, σας δίνω τέτοιο, σας δίνω κάτι που δεν έχω καταδικαστεί εγώ. Οπότε, εκεί αν δώσεις αυτή την κατάθεση και δώσεις και τα συνημένα, ποιος θα τα απορρίψει? Ποιο δικαστήριο θα τα απορρίψει? Ποιο εφετείο θα τα απορρίψει, μάλλον? Θα τους γαμίσεις. Αρκεί να πω ότι είναι για ναρκωτικά αυτό. Θα τους γαμίσεις όλοι. Και να σου πω και κάτι άλλο. Εγώ σε κοιτάω στα μάτια και στο λέω, γιατί εγώ ξαναδιδώσω. Εντάξει. Θα βγεις. Θα βγεις. Φίλε, θα βγεις. Τώρα γιατί με τρώει το δίκαιο μου, ρε Παναγιώτη. Δίνω τους χρηματοδότες. Τους δίνω ονόματα. Γιατί ρε μαλάκα? Δηλαδή η νομοθεσία. Τώρα μου λες αμάκες τώρα, πίνουμε καφέ τώρα. Εγώ το ψάχνω. Ναι, εγώ το αφήνω. Εγώ το ψάχνω. Μαλάκα, δίνω τους χρηματοδότες. Και η νομοθεσία τι λέει? Δώσε ότι είναι χρηματοδότης ο Μαρινάκης για να βγεις. Αυτό λέει ο νόμος. Τι λέει? Όχι, να σου πω τι λέει. Ότι θέλει ο Μελισσανίδης και ο Καμένος να τον γαμίσει. Αυτό λέει. Γιατί αυτό καταλαβαίνω. Δεν μου βγάζεις και εσύ ρε που σαν αρχή. Υπάρχει δικαστική. Να πάει να βγάλεις ένταλμα να πεις μπράβο ρε μάγκα, μας το θέλω σας. Αφενός δεν είναι θέμα δικό μου να βγάλω ένταλμα. Σωστά. Αφετέρου, πηγαίνεις τώρα και πας στηρίζεις τη βοήθεια κάποιων ανθρώπων. Για να βοηθήσεις και να βγάλεις και εσύ. Δεν παρανομούν όμως όταν δεν βγάζουν τους χρηματοδότες. Το θέμα ποιο είναι? Ότι την κυβέρνηση αυτή τη στιγμή, καλός ή κακός, γιατί τόσο λέει σε ποιον και δεν το έχεις καταλάβει. Δεν το έχεις καταλάβει. Θα σε γαμίσουν, θα σε πετάξουν στα σκουπίδια. Παναγιώτη, ξέρεις τι έχω ακούσει? Μέχρι και συμβόλαιο θανάτου έχω ακούσει ότι υπάρχει για μένα. Ναι. Εγώ σου είπα πρόσεχε. Εσύ μου το πες, αλλά θα πάω στην Πάτρα και θα με στείλουν, έτσι μου πες. Ότι ακούω. Ναι, ότι θα πάω στην Πάτρα και θα με στείλουν. Να σου πω. Και με κρατάς τώρα, με νύχια και με δέντρο. Εγώ είμαι. Οτιδήποτε γίνει, θα πάρεις τηλέφωνο, θα τους γαμίσω όλους, θα γίνεις πουτάνα. Το ολοκληρώνουν κατευθείαν, την οικογένεια Μητσοτάκη. Έχει τελειώσει. 10 χρόνια ΣΥΡΙΖΑ. Σκοπεύουν να το πει, δηλαδή δεν τους νοιάζει από τους Τούρκους. Πού έχω μπλέξει, κατάλαβα. Το πιασές. Δηλαδή, στα αρχίδια τους εκεί. Το θέμα ποιο είναι τώρα? Το θέμα είναι ότι εσύ έχεις έναν άσο. Θα το χρησιμοποιήσεις, πρέπει να κάνεις εχθρό. Δηλαδή αποφάσισε, πρέπει να κάνεις εχθρό. Και να μην έχεις ακούσει ναρκωτικά.
Όταν σου δίνει λεφτά, σου στέλνει λεφτά και σου λέει στο τηλέφωνο. Για ναρκωτικά δεν έχω ακούσει. Το ξαναλέμε. Είναι αυτά μου το ξαναλέ. Μην τρελαθώ. Εκεί όμως λοιπόν σαν άνθρωπο. Ο άνθρωπος δεν μου έχει πει για ναρκωτικά. Λοιπόν, σαν άμα δεν σου πει. Δεν μου έχει πει για ναρκωτικά. Ξεκάθαρα. Σαν άνθρωπο. Ναι, αλλά εμένα μου ζητήσανε να πω ότι έχει πει. Έχει μεγάλη σημασία. Πρόσεξε. Δείτε ό,τι και να πω εγώ προκύπτει. Δεν πειράζει, να το έχει πει εσύ όμως. Να το έχει πει εσύ όμως. Γιατί εκεί ξέρεις τι κάνεις. Λες, είσαστε στη αρχή που ψάχνετε στα αρχίδια μου, σας το δίνω εγώ. Τι ψάχνετε, που σας το δίνω. Άρα μου έστειλε λεφτά ο Τάδε στο λογαριασμό, με πήρε και ενημέρωσε ότι θα σου έρθουν κάτι ψηλά να τα δώσω στον Εμίλιο. Έχω συνεννοηθεί με τον Εμίλιο. Εντάξει, περιμένεις κάτι ψηλά με πλαστά λοιπόν παραστατικά, θα στα στείλω για να τα δώσει στον Εμίλιο. Ο Εμίλιος, όταν του τα έδωσα, είπε, θα τα δώσω, του λέω τι έγινε και αυτά, θα τα δώσω στον Πουρδούβαλη. Και τελείωσα εγώ. Εκεί. Μα δεν χρειάζεται. Σου αρκείσαν αυτό. Ρε, άλλο σε ρωτάω. Εκεί τώρα να σου πει κάτι. Είναι να μπλέξουμε τον υπουργό, είναι να μπλέξουμε την Τζίβα, είναι να μπλέξουμε όλο τον κόσμο. Να δω τι γίνεται. Αλλά σου λέω, εμένα σαν αρχή, αν πεις δηλαδή να τα δώσει τον Πουρδούβαλη για το πλοίο, γιατί θα τα δίνεις στον Πουρδούβαλη, μου είπε ότι θα τα δίνεις στον Πουρδούβαλη, σε σχετική ερώτηση που σου έκανα, ότι έχει κανονίσει να τα δώσει στον Πουρδούβαλη για τα έξοδα του πλοίου. Τελείως, δεν χρειάζεται κάτι άλλο. Εμένα δεν μου το πω όμως αυτό. Να το πω, αλλά δεν μου το είπε. Εγώ θα καταθέσω. Μου έστειλε ο Μαρινάκης αυτά τα λεφτά και μου είπε, ξέρω. Πριν έρθω, εγώ σου μιλάω ανοιχτά. Ρε παιδί μου τώρα δεν τα κάνουμε. Εγώ συμμετέχω με την Τζίπα. Με κανέναν υπουργό, με κανέναν τέτοιο. Εγώ συμμετέχω με την Τζίπα. Τι χρειάζεται. Δικαστικός είναι η Τζίπα. Δεν είναι ούτε ο Μελισσανίδης, ούτε ο Καμένος, ούτε κανένας. Αυτοί βοηθάνε. Ο Μελισσανίδης που να ήταν ονόματα όμως τώρα, μην τρελαθούμε. Και αν γίνει κάτι, πώς είναι να φάνε και το έχω πει σε όλους. Να ξέρεις. Και στον Υπουργό το έχω πει και στην Τζίβα. Αν ποτέ γίνει κάτι, από σένα δεν γίνει από μένα. Δεν έχεις καταλάβει το εξής. Να κοιτάξουν μετά να σε κάνουν να... Εσύ το φτώνει. Και έχεις πέσει ένα πρόβλημα. Που δεν καταλαβαίνεις τι αντίκτυπο έχει και πόσο μεγάλος είναι. Είναι τεράστιος πόλεμος. Αυτοί οι άνθρωποι που είναι εκεί, μια πέρα με το μέρος του ένα, μια πέρα με το μέρος του άλλου. Μαλάκα, δεν τους ενδιαφέρει αν είναι αθώος, το πιστεύεις. Δεν τους ενδιαφέρει αν είναι αθώος. Με τον Ιβάν το Σαββίδη ήταν φίλος. Πλέον βλέπει ο ένας τον άλλον και αλλάζει στενό. Εσείς μπλέξεις πώς το θες σε ένα παιχνίδι που δεν καταλαβαίνεις συνέπειες. Δηλαδή τώρα γίνονται εκλογές. Ήδη η ΠΑΜΣ είναι τρελή, έτσι. Η κυβέρνηση δεν θέλει εκλογές. Στο λέω και το προτέρων. Αλλά αν τους αδειάσει η Ευρώπη, αν τους αδειάσει, αναγκαστικά πάνε οι εκλογές. Δηλαδή, ναι, διάβαζα σήμερα ότι η αξιολόγηση λέει μπορεί να αργήσει. Αν τους αδειάσει η Ευρώπη, πάνε για εκλογές. Γιατί ο Μητσοτάκης δεν υπάρχει περίπτωση να ψηφίσει στη Βουλή κανένα μέτρο. Γιατί το έχει δει το έργο. Θα γίνω πρωθυπουργός. Μαλάκα σήμερα θα ψηφίσω. Αν βγει ο Μητσοτάκης, ο Γιαννουσάκης θα κάτσει και στην φυλακή. Είναι τελειωμένο. Δεν θα βγεις σε κανέναν αστολόν, δεν θα βγεις ποτέ. Στο λέω υπεύθυνα. Δεν μου είσαι εμπιστοσύνη. Άλλο σας Μαρινάκη. Μόνο με αυτό το που σημαίνω. Εκεί λοιπόν τι κάνεις, και να το ρωτήσω από την αρχή εγώ. Κάνεις έναν εχθρό. Είναι τελειωμένο που θα διαλέξει εχθρό. Θες να πεθάνεις εδώ, πέθανες. Η διαφορά της ποια είναι. Να πεθούν έξω γαμάνε γκόμενες, έχουν τα λεφτά τους και σε φυλακή. Ποιος είναι από κάτω. Αν είναι Μελισσανίδης, δεν μπαίνει φυλακή με κάποιο τρόπο. Θα ήταν η θέση του. Δεν τους έχω εμπιστοσύνη και δεν... Αυτός είσαι φυλακή. Αυτός είναι. Αυτός μια χαρά περνάει. Δεν έχει θέμα αυτός. Δύο Μαρινάκης φυλακή, ναι. Θέλει να τον βάλει. Αυτή τώρα που θα φύγει, ποιος θα έχει την υπόθεση Νουρ. Καλά, θα το δούμε. Γι' αυτό σου λέω. Γιατί θα φύγει αυτή. Ξέρεις τι γίνεται. Πήγε το θέμα. Πήρε βαθμό αυτό. Ναι, ρε, το ξέρω, πήρε βαθμό. Ο Σάμος δεν είναι. Του παλεύει εκεί, να την κρατήσουμε εκεί. Δηλαδή βρήκαμε ένα να την κρατήσουμε. Μέχρι να τελειώσει. Δηλαδή με λίγα λόγια. Εσύ κάτσε εδώ με μένα. Μου είπε ότι θα έρθει μετά το Πάσχα, θα έρθει να με βρουν. Το θέμα οι αρχές τώρα, τι αρχές εννοούσε, οικονομική αστυνομία φαντάζομαι. Εγώ δεν ξέρω τι οικονομική αστυνομία. Εγώ αυτό που λέω είναι το εξής. Δίνεις την κατάθεση και τη δίνεις χθες. Αυτό δεν καταλαβαίνω. Δηλαδή παίζουμε ανθρώπινες ζωές τώρα. Πρόσεξε. Εκεί θα φύγει το τρένο. Εκεί που έχεις μια ελπίδα να κάνεις κάτι, σε γαμάει. Γιατί άλλο θα με πει τελείως υπόθεση. Είναι τελειωμένο. Δεν πανιώνεις ότι κάτι ανθρώπινα. Τους Τούρκους αποκλείεται να τους πιάσουν. Σοβαρά. Ναι, το ξέρω. Γιατί εγώ τους προσκόμισα βίντεο που μιλάει ο ίδιος ο Ζιντάστη που λέει σκοτώσαν το παιδί μου για τον Νουρ. Για τον Νουρ. Δεν το ενδιαφέρει. Αφενός εγώ κάνω ενέργεια. Φίλοι. Ναι,
Εγώ κάνω ενέργειες. Εγώ κάνω ενέργειες. Να τους βρούμε. Τον έναν είναι στην Κωνσταντινούπολη, ξεχνάς εκδόσεις, ξεχνάς τα πάντα. Αφού είναι φυλακή. Ναι, ξεχνάς εκδόσεις. Δεν έχει σημασία, ρε φίλε, εσύ τον ζητάς. Και είναι και διπλωματικό αρχιδάτο να βγαίνει να τα λέει, δώστε μου. Θα μας δίνετε τους εμπόρους να τους. Το δεύτερο είναι με τον άλλο που είναι στην Αγγλία. Τον άλλο. Εκεί το συζητάω, να δούμε. Αλλά να σου πω κάτι, δεν τρέχω πολλές ελπίδες. Τώρα ανοιχτά μιλάμε, έτσι, δεν τρέχω πολλές ελπίδες. Εσύ έχεις αυτή τη στιγμή έχεις έναν άσο. Ο άσος λέγεται χοντρός. Εμένα η Τζίβα μου έδωσε την εικόνα ότι θα τον γαμίσουν ούτως ή άλλως. Ναι. Δηλαδή και τα μισά από αυτά που λες εσύ να πω μου λέει είναι τελειωμένο. Επειδή είσαι... Οπότε μου λέει κάνε το κλικ να... Δηλαδή κάνε το μικρό κλικ εσύ μου λέει να το τελειώσουμε εμείς. Αυτό μου λέει. Επειδή είσαι έξυπνος, το ίδιο πράγμα σου λέω τώρα. Θα φτάσουμε εμείς. Το λέω δεδομένα. Το θέμα ξέρεις ποιο είναι. Ότι εγώ προσωπικά, εγώ σαν Παναγιώτης τώρα, έτσι. Αλλά καπήρα τον κοντονί από εδώ μέσα, μία ώρα που μιλάμε. Φυλακή τον βάλουμε, στο λέω είναι τελειωμένο. Φυλακή θα μπει. Για τον Ούρη γενικά. Φυλακή θα μπει. Το θέμα ξέρεις ποιο είναι. Γιατί εμένα η Τζίβα μου είπε για τον Ούρη. Φυλακή θα μπει. Και ξέρεις τι λένε καμιά φορά. Τρελός πεσούσης, πας ανήρει ξυλεύεται. Άμα πέσει η δύναμη, εκεί να δεις τι έχει να γίνει. Προσάπτουν συνέχεια. Πάρε, θα τον εγάμισουν. Εγώ σου λέω το εξής. Εσύ μπορείς να βγεις από αυτό το μπουρδέλο. Εμένα σου ξαναλέω, η Τζίβα μου λέει εκτός του Νούρ, για άλλο πράγμα είναι πολύ δύσκολο να μπει φυλακή με την έννοια της δημόσιας κατακροβής. Αυτή τη στιγμή υπάρχει προγραμματική για το ξέπλυμα. Υπάρχουν πράγματα που δεν τα ξέρεις. Εντάξει, προφανώς. Η οικονομική έχει μπει. Η οικονομική ψάχνει. Έχουμε κάνει αιτήματα δικαστικής συνδρομής. Θα μας δώσουν. Στο λέω των προτέρων. Θα μας δώσουν. Το θέμα ποιο είναι όμως. Το θέμα να δείξεις εσύ δεν βρήκε αιτήματος. Γι' αυτό σου λέω. Πάρε ένα τηλέφωνο. Πάρε το Στέλιο. Πες του. Τώρα σου πληρώνω τα έξοδα πήγαινε Ντουμπάι. Παίρνεις τα πάντα αυτά που θα σου ζητήσω και μου τα φέρνεις. Άμα τις 10 σελίδες κατάσταση, θα μιλήσω και με την Τζίβα να πω. Τι ακριβώς θέλετε, μια ερώτηση που μου πάει μέσα στο μυαλό. Τι θέλετε να κάνουμε. Αυτή Παναγιώτη. Αυτή Παναγιώτη. Μου δίνεις εμένα την κατάθεση. Γιατί λέω ότι δίνεις εμένα και όχι στην Τζίβα. Για ένα και μόνο λόγο. Γιατί εκεί μου δίνεις τον Άσο, κάτι δεν ξέρω αν θα το κάνει η Τζίβα. Να πάω στον Κοντονί και στον οποιοδήποτε Κοντονί. Και στον Τζίπρα ακόμη. Και να πω. Κύριε Πρωθυπουργέ, να τους. Την έχω. Δώσουμε βέβαια αντίγραφα. Δεν βγάζει τα αντίγραφα. Αντίγραφα δεν υπάρχουν. Την έχω. Θέλετε να με μεταφέστε, μεταφέστε με. Αλλά σε έχουν ανάγκη όλοι. Δηλαδή για να βγεις από τη φυλακή, μόνο εσύ θα βγεις. Άλλο δεν βγαίνεις. Και να σου πει κάτι άλλο. Νόμιμα. Πρόσεξε, δεν ζητάς χάρη. Νόμιμα. Εισαγωγικά το νόμιμα γιατί παράνομα με κρατάνε. Και παράνομα δεν πιάνουν τους Τούρκους. Πώς δεν το ξέρεις. Εγώ σου λέω γι' αυτό σου βάλω εισαγωγικά πολλά το νόμιμα. Εκμεταλλεύεσαι. Έτσι, ναι, αυτό. Και λες, έχω αυτόν τον Άσο. Ξέρεις πόσοι φυλακισμένοι δεν έχουν αυτόν τον Άσο. Και δεν μπορούν. Τους βαφταγγείς, δεν τους ενδιαφέρει. Είναι αυτό που λέει ο πολίτης τελευταίας κατηγορίας. Τι λέω, εσύ δεν έχεις έναν άνθρωπο με δύναμη που τον γκέι. Μετά το Πάσχα δεν ξέρω να το γκέι. Δηλαδή θέλω να σου πω, άκουρα να ανακατευθύνω. 20 Μαρτίου είναι. Χαλάρωσε. Άκουσε. Σε 3 εβδομάδες είναι ο Πάσχα. Άκουσε. Έχει σημασία, σημασία έχει αυτό το πρόσωπο. Ούτε 3 λιγότερο. Ρε μαλάκα, άκουσε με. Κάνεις ενέργειες. Σου λέω το προτέρων. Δεν έχω, μέχρι στιγμής ψέματα δεν σου έχω πει. Δεν θα βγεις. Δεν θα βγεις. Ίσα ίσα από που μου λαρώσει και όχι δεν θα βγεις. Μην έχεις και άλλες επιπτώσεις. Δηλαδή, έχεις ξεκινήσει έναν πόλεμο χωρίς να το θες, που δεν καταλαβαίνεις που οδηγεί. Εγώ ξεκίνησα πόλεμο. Πώς. Για πες τον τρόπο που τον ξεκίνησα. Αυτό ξεσημαίνει. Είναι πόλεμος. Και ξέρεις τι γίνεται με το Μαρινάκη. Μπορεί να κερδίσεις. Είναι ένα μπούλης, είναι που λεφτά. Με την κυβέρνηση δεν κερδίζεις. Θα χάσεις. Δηλαδή εγώ τώρα, εγώ σαν ελληνικό, με την κυβέρνηση. Πετάγεται αύριο ο τυφλός που είναι στο Υπουργείο Ναυτιλίας και λέει στο Βορύδης, ναι, λειψούς. Λειψούς, αγάμι σου έφυγες. Τι να πω, δεν πάω. Του πω δεν πάω. Με κρατάνε. Πώς με κρατάνε. Μου βγάλανε μετάθεση. Όσο μίλαγα με σένα στο δικαστήριο. Μου βγάλανε μετάθεση. Πες μου την έκοψε εγώ. Μα τώρα με δουλεύεις. Πέσαν τηλέφωνα της πουτάνας έγινε. Μην τυχώ και τον πάρετε. Γιατί επειδή με αγαπάνε. Με συμπαθήσαν ξαφνικά. Όχι. Γιατί με το τρένο που είχε εμπιστοσύνη ο Πούστης. Το πιασες.
Απλά πράγματα. Δεν ήταν από απομονητοφωνημένες επίσημα. Αυτές λοιπόν αυτές τις συνομιλίες τις απομονητοφώνησα εγώ. Εγώ. Εγώ καθόλου. Και τι πέταλα. Μετά το δικαστήριο. Γι' αυτό έγραφε κάτι ο Θωμαίδης τέτοιο και έξω λέει γιατί οι συνομιλίες που δεν μπήκαν θα μπουν κάτι, νομίζω κάτι τέτοιο πρέπει να γράφει. Και καταρχήν στη συνέντευξη δεν λέμε τίποτα για τον Νουρ. Αν κάνα παρέα τα παιδιά μας λέμε. Δηλαδή, κάτσε ρε φίλε, είμαι κατηγορούμενος για τη μεγαλύτερη ποσότητα ναρκωτικών και με παίρνει ένας δημοσιογράφος να μου ζητήσει συνέντευξη. Και τι με ρωτάει, με ποιον δεν παρέα Γιώργο μου. Και στο απαντάω εγώ κιόλα. Δηλαδή, είπαμε είμαι ηλίθιος, όχι τόσο ρε φίλε. Γιατί θέλω να φτιάξουμε. Αυτός ήταν να πουλήσει. Προσπάθησε να εκμεταλλευτείς το οποίο ποτέ άλλαξε ο Θωμαίδης, γιατί είναι και φίλος σου. Ξέρεις ποτέ άλλαξε. Μια μέρα πριν την απολογία μου και του το γράφω στη μήνυση. Μια μέρα πριν την απολογία μου με πήρε τηλέφωνο και μου λέει αύριο θα πεις μου λέει για το Μαρινάκι στην απολογία μου. Εννοείται πως όχι, του λέω. Και μάλιστα του είπα, του έκανα, λέω ξέρεις κάτι για το Μαρινάκι γιατί δεν ξέρω τίποτα. Μου λέει δεν θα πεις για το Μαρινάκι. Όχι δεν θα πω του λέω. Του πήρα να πω. Αυτός είχε δεδομένο, δεν ξέρω πώς, ότι εγώ στην απολογία μου τότε θα πω για το Μαρινάκι. Τι τραβάω. Με πήρε του Μελισσανίδη ο Κώστας, ο Αγγελιφόρος. Ο Αγγελιφόρος. Με ρώτησε, δεν ξέρω αν πήγε τον είδε, τι ακριβώς έγινε. Με ρώτησε άμα έχω εμπιστοσύνη σε αυτόν, τον Αγγελιοφόρο δηλαδή, να πάρει τα 10 εκατομμύρια αυτός. Ποιος ρώτησε? Εμένα. Ρώτησε εμένα αν εμπιστεύομαι τον Κώστα. Περίμενε. Ο Κώστας ρώτησε εμένα αν τον εμπιστεύεσαι τον ίδιο. Ναι, δεν μιλάς σε τρίτο πρόσωπο, με μπερδεύεις. Σαν μεσάζοντα. Ναι, μου έχεις εμπιστοσύνη να πάρω τα 10 εκ μέρους σου ή όχι? Από το Μελισσανίδη. Ναι, ότι εσύ έχεις μπλέξει πολύ εδώ θες. Και ο Μελισσανίδης δίνει 10 εκατομμύρια για να τον καταστρέψει. Δεν ξέρω τι. Γιατί δεν θα μιλήσω ανοιχτά. Θέλουμε και τη βοήθειά σου. Και έφτασε τι. Μα ξέρεις τον Πετζίδο. Ξέρεις τον Πετζίδο. Το πρώτο μου λέει που δεν σε θέλουμε είναι απέναντί μας. Το πρώτο. Γιατί της λέω, καταλαβαίνεις, της λέω αυτά μου ζητάς. Μου λέει το πρώτο που δεν σε θέλουμε, εγώ γι' αυτό είμαι εδώ μου λέει. Γιατί θέλω να διαπιστώσω ότι δεν είσαι απέναντί μας. Ισχύει αυτό που σου είπε. Άκου τώρα. Αυτό που σου είπε. Δηλαδή όχι τόσο το μαζί μας, το απέναντί μας. Ιδέες. Δεν είναι και μια γυναίκα. Γιατί έτσι είναι. Χωρίς να το σκεφτείς το είπε. Γιατί ισχύει. Λοιπόν, εσύ θα πεις καμία κατάσταση, έτσι. Δηλαδή τώρα ρε φίλε μου παίρνουν, ξέρουν ότι κινδυνεύω από τους Τούρκους. Το ξέρουν. Δεν κινδυνεύω από τους Τούρκους. Και μου παίρνουν την αστυνομία για να με... Μεταξύ μας δεν κινδυνεύω από τους Τούρκους. Τα λες όλα. Το μπορούγαν είναι. Εκεί λοιπόν τα λες όλα. Σε βραχώνεις όλα. Τι κάνεις εχθρούς. Τι θέλω να κάνεις εχθρούς. Στο λέω δηλαδή, μην περιμένεις να βγεις χαλαρός από αυτός. Χαλαρός δεν βγεις. Αλλά η διαφορά είναι. Θα βγεις.